ο Νικουλένσερ στη χριστουγεννιάτικη πλατεία στα Λιοντάρια, στο Ηράκλειο. Εδώ βλέπουμε το αστέρι που κοσμεί την πλατεία εδώ στα Λιοντάρια. Στην ουσία είναι μια σκαλωσιά που σχηματίζει ένα αστέρι και έχει φωτάκια. Πάρα πολύ ωραίο και βλέπουμε πως απέναντι είναι στολισμένα με μπλε δίχτυ. Μια όμορφη χριστουγεννιάτικη μέρα εδώ στο κέντρο της πόλης του Ηρακλείου, στα Λιοντάρια. Βλέπουμε ότι ακόμα και η στήλη είναι φωτισμένη με διάφορα φωτάκια. Και εδώ βλέπουμε στην ουσία ένα πλέγμα μπλε που είναι στολισμένη η ελιά. Βλέπουμε και πλανόδιους πολιτές. Θα δούμε και εδώ πέρα έχουμε και μουσικούς του δρόμου που παίζουν τα τραγούδια τους καθ' όλη τη διάρκεια. Και εδώ βλέπουμε την κρίνη του Μοροζίνη εδώ στα Λιοντάρια, που έχει πάρει το όνομά της από το Μοροζίνη που ήταν στην ουσία δούκας και έφερε την ίδρυυση στην πόλη του Ηρακλείου. Αυτό είναι το συντριβάνι. Συνεχίζουμε την περιήγησή μας. Τώρα θα δούμε ένα στην ουσία σαν μπαλόνι που είναι πλεχτό. Έχει πάνω αστέρια. Έχει γύρω γύρω από ό,τι βλέπετε κόκκινα φωτάκια. Θα δούμε και μέσα. Δείτε μέσα. Έχει διάφορα αστέρια. Πάρα πολύ ωραίο. Και εδώ το βλέπουμε από πάνω πως είναι. Πάρα πολύ ωραίο. Συνεχίζουμε την περιήγησή μας. Μια όμορφη χριστουγεννιάτικη μέρα και ο κόσμος έχει έρθει να κάνει τη βόλτα του, όπως επίσης να απολαύσει τη χριστουγεννιάτικη πλατεία εδώ στα Λιοντάρια. Εδώ ψηλά βλέπουμε ένα πλέγμα που έχει πάνω του αστέρια, χρώμα κίτρινο, και πως φωσφορίζουν, πάρα πολύ ωραία. Και εδώ θα δούμε ένα τεράστιο Άγιο Βασίλη που έχει στολιστεί. Πάρα πολύ ωραίος. Και τώρα θα δούμε το χριστουγεννιάτικο δέντρο στα Λιοντάρια. Δείτε, στην ουσία είναι μια σκαλωσιά που έχει καρδούλες ευχών. Και εκεί ψηλά βλέπετε το αστέρι. Μια πάρα πολύ ωραία έμπνευση. Ασυνήθιστο στην ουσία, δεν το βλέπουμε. Μαρία. Και τώρα θα δούμε το Δημαρχείο της πόλης του Ηρακλείου, τη Λότζια. Συνεχίζουμε. Και εδώ θα δούμε ένα πανοραμικό πλάνο από όλη τη χριστουγεννιάτικη πλατεία στα Λιοντάρια στο Ηράκλειο.
Και μην ξεχνάτε να πατάτε like και να κάνετε subscribe στο κανάλι μας. Να ευχηθούμε καλά Χριστούγεννα και καλές γιορτές σε όλο τον κόσμο.